Καλησπέρα σε όλους τους viewers μας. Καλησπέρα. Ποιος θα το κάνει edit? Ο Άκης. Σιγά μην το κάνω edit. Βάλτε άλλη μία να ξεκινήσει κανονικά. Όχι. Καλησπέρα σε όλους τους viewers μας. Γελάς ρε μαλάκα. Έλα, βάλτε, έλα. Δεν κάνω edit. Καλησπέρα σε όλους τους viewers μας. Αυτός ο παιδεραστής πετάχτηκες ήτανε. Έλα ρε μαλάκα, μη γελάστε. Εντάξει, έλα. Δεν θα κάνω edit εγώ. Ποιος θα κάνει? Θα κάνει ο Κανένας. Μίτσος. Θα κάνει ο Μίτσος, άραξε. Καλησπέρα σε όλους τους viewers μας. Σταύρο, μην γέλας. Έλα, ξεκινάμε, έλα, βάλτε. Έλα. Καλησπέρα σε όλους τους viewers μας. Τι είναι αυτά που βάζεις, καρέ. Έλα, πάμε το game τώρα. Είπε. Μίτσο. Ο Μίτσος γιατί δεν μιλάει? Γολίλα. Μίτσο. Εγώ. Πού είναι όχι ο άλλος Μίτσος? Αυτός ο παιδεραστής που μιλάει, ποιος είναι ρε μαλάκα? Ο Πιώτος. Δεν ξέρω ποιος είναι ο Πιώτος, με ρωτήσεις. Έλα, πιωτέ. Έλα. Πού πήγε ο Δρογκάρης? Δεν ξέρω. Έχουμε πει όνομα επίθετο, φίλε, θα τον βρουν να τον βιάσουν. Δεν πειράζει, άστο, θα το αρέσει το μαλάκα. Τώρα θα δείτε τι καλύτερη καταμή του. Εσύ γιατί δεν γέλασες? Τι? Είπα τώρα θα δείτε τι καλύτερη καταμή του. Και πρέπει να γελάω με ό,τι λες. Εναντίον για σου. Άμα ξέρεις να παίζεις, τον Ποιος? έχεις. Τίποτα ρε, για ένα φίλο μου, δεν λέω για σένα, μη στεναχωριέσαι. Α, λέω κι εγώ. Γιατί δεν μιλάει ρε ο Δρόγκ? Δεν ξέρω τι έπαθε ο Δρόγκ ρε μαλάκα. Αυτός ο Φίζ εδώ δεν μου πολύ αρέσει. Δεν σας ακούω λέει. Είναι βρωμιάρης, ας τον λέω. Έλα τώρα σας ακούγαμε την Παναγία. Μάλιστα. Μ' αρέσει που βρίζει. Είχα βάλει σε λάθος... Ξεκόλα θα φάμε μπαν ρε βρωμιάρη, μη βρίζεις. Σε λάθος τρύπα το ακουστό μου. Έχω μάθει ότι το κάνει συχνά αυτό. Ναι. Γιατί άμα ήταν η πρώτη φορά θα είχε πλάκα. Πω ρε. Αυτό που λέμε καταγράφεται. Ναι. Είσαι φακελωμένος τώρα, Διώκεται ποινικά. Και με τον νόμο. Yeah. Αν Μίτσο έβγαλα ταυτότητα. Όντως. Ναι. Μετά από πόσο καιρό ρε μαλάκα δεν έχεις δώσει αγγλικά. Τι να Παιδιά, έχω δώσει. Θανάσης Παναγόπουλος. Ο άλλος με δίνει κανονικότατα. Ναι ρε μαλάκα, κάτι μόνο το δικό μου το όνομα θα ακουστεί. Έχει Σταύρος Κοζικόπουλος. Αφροξυλάνθη με λένε ψέματα λέει. Κάνε σαρέντα αυτή, κάνε σαρέντα. Ωραίο game.